Γεια σας, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε μπισκοτάκια, έτσι, για τον απογευματινό μας καφέ και όχι μόνο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε 170 γραμμάρια ζάχαρη, 2 αυγά, θα χτυπήσουμε, ...50 γραμμάρια γάλα, βούτυρο ή μαργαρίνη, λίγο εκχύλισμα βανίλιας, ένα κουταλάκι του γλυκού, αν δεν έχετε θα βάλετε 2 κάψουλες, του πάει πάρα πολύ αν θέλετε να βάλετε και ξύσμα πορτοκάλι. Εδώ έχω αλεύρι το οποίο έχω κοσκινήσει και θα βάλω και 10 γραμμάρια baking powder. Θα ανακατέψω λιγάκι και πάμε σιγά σιγά να ενσωματώσουμε. Ενσωματώνουμε στην αρχή με μία σπατουλίτσα. Είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή, βγαίνουν πεντανόστιμα. Ζυμώνουμε μέχρι να ενσωματωθούν τα υλικά όλα. Έτσι, το αλεύρι που έβαλα είναι 550 γραμμάρια με 560, έτσι, για όλες τις χρήσεις. Βλέπετε, έχουμε μια ζύμη η οποία δεν κολλάει στα χέρια, είναι μαλακιά μεν, αλλά δεν κολλάει στα χέρια. Βάζουμε στο ψυγείο για 10 λεπτά να ξεκουραστεί η ζύμη και θα συνεχίσουμε σε λίγο. Αφήσαμε τη ζύμη μας, ξεκουράστηκε, θα κόψουμε μπαλάκια των 25 γραμμαρίων. Κόψαμε κομμάτια των 25 γραμμαρίων, έτσι. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι αυτό, βλέπετε. Πιέζουμε στο χέρι μας, παίρνουμε το εξάρτημα, αυτό που τηγανίζουμε πατάτες, πιέζουμε. Κάνουμε μία έτσι και αυτό βγαίνει μετά μόνο του. Βλέπετε. Παίρνουμε μετά ένα ποτήρι και κάνουμε αυτό.
και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Παίρνουμε το μπαλάκι στα χέρια μας, πιέζουμε να μεγαλώσει λίγο. Το βάζουμε στις φριτέζες το εξάρτημα, χτυπάμε, ξεκολλάει, με ένα ποτηράκι μετά κάνουμε αυτό και έχουμε ένα ολοστρόγγυλο κουλουράκι. Πιέζουμε, δεν θέλουμε να πιέσουμε πάνω εδώ γιατί άμα παραμπεί μέσα δεν ξεκολλάει εύκολα, οπότε ξεκινάμε την αρχή από το χέρι μας και μετά το βάζουμε εδώ, έτσι. Παίρνουμε το ποτήρι, το κάνουμε αυτό και έτοιμο. Είδατε πόσο εύκολο είναι? Κατά αυτόν τον τρόπο μπορείτε να κάνετε ό,τι σχέδιο θέλετε, έτσι. Παίρνουμε το ποτήρι. Ανάβουμε το φούρνο 170 βαθμούς αντιστάσεις, περιμένουμε να προθερμανθεί και θα ψήσουμε. Έτσι θα ψήσουμε μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Τα μπισκοτάκια μας είναι έτοιμα. Έτσι, είναι ένα σαφρός. Μπορείτε να τα αφήσετε όσοι έχουν, έτσι, ή μπορείτε να τα γεμίσετε με μαρμελάδα ή με μερέντα, πραλίνα δηλαδή. Έτσι, βάζετε λίγο στη μέση. Ο χρόνος ψησίματος είναι 15 με 20 λεπτά σε προθερμασμένο φούρνο. Μην βάλετε πάρα πολύ γιατί θα σας βγαίνει απ' έξω. Αυτά είναι τα μπισκοτάκια μας. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μας. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!